3 years old, έχουμε την μικρούλα μας τη Λέιλα, and Premier, her mother. Και έχουμε και την Πρέμι, η Πρέμι είναι 17 ετών, η μητέρα της Λέιλα. Η Λέιλα είναι 3 ετών, το νεαρό το δελφινάκι μας, όπως είπε και πριν. Πριν 65 εκατομμύρια χρόνια οι πρόγονοι των δελφινιών ήταν χερσαία θηλαστικά και η πορεία της εξέλιξης τα οδήγησε στη θάλασσα. Τα μπροστινά πόδια μετασχηματίστηκαν στα φλεβικά θερίγια που βλέπουμε σήμερα, τα πίσω πόδια χάθηκαν και η ουρά τους πήρε τη σημερινή μορφή. Και τώρα σας έχω ερώτηση, τα δελφίνια είναι ψαριά? Ναι, όχι, όπως τα βλέπουμε τώρα. Τι παρατηρούμε? Ότι τα αρσενικά χαμηλά κοντά στην ουρά τους διαθέτουν μία σχισμή όπου ξεπροβάλλουν από αυτή τα γεννητικά όργανα στη διάρκεια της αναπαραγωγής. Τα θηλυκά, πέρα από την κεντρική σχισμή που και αυτά έχουν, διαθέτουν ακόμα 2 μικρές σχισμές όπου περιέχουν εσωτερικές θηλές. Από εκεί θυλάζουν τα μικρά τους για τουλάχιστον 2 χρόνια μετά την γέννησή τους. Η διάρκεια κύησης των δελφινιών είναι ακριβώς 12 μήνες, ένα έτος. Και τώρα σας έχω μια άλλη ερώτηση. Η ουρά των δελφινιών πώς κινείται, δεξιά και αριστερά ή πάνω κάτω? Fibrous connective tissue without bones, cartilage or muscles. Η ουρά των δελφινιών είναι πάρα πολύ δυνατή, είναι και η κύριος δύναμή τους και αποτελείται από έναν πυκνό συνδετικό ιστό χωρίς κόκαλα, χόντρους ή μυς. Και όπως πολύ σωστά είπατε, σε αντίστοιχο που τα δελφίνια αναπτύσσουν τα ερνοδέλφινα συγκεκριμένο είδος, αναπτύσσει ταχύτητες ως και 35 χιλιόμετρα την ώρα. Bottlenose dolphins can reach speeds up to 35 kilometers per hour. Θα τα δούμε τώρα σε ένα γρήγορο κολύμπι, θα περάσουμε μπροστά μας. Πάμε να δούμε το αρχαίο πτερίγιο τους θα βοηθά να κρατούν την ισορροπία τους, είναι ισορροπιστής τους μέσα στο νερό. The dorsal fin is the... Και για να καλέσουμε εδώ και ένα δελφίνι από την πλευρά μας, έχουμε και από εκεί 100 identical teeth to grasp the fish and not to chew it. Τα δελφίνια